βρισκόμαστε σήμερα εδώ σε κινητοποίηση στην τέταρτη ΥΠΕ για άλλη μια φορά, γιατί συνεχίζει με προκλητικό τρόπο οι διοικήσεις των ΥΠΕ να συνεχίζουν τις μετακινήσεις γιατρών από τις δομές, δημόσιες δομές υγείας της Θεσσαλονίκης, για να καλύψουν τα τεράστια κενά που υπάρχουν στις κλινικές και στα νοσοκομεία της περιφέρειας. Αυτή τη φορά οι μετακινήσεις αφορούν 4 συναδέλφους παιδιάτρους από το Κέντρο Υγείας Θέρμης, που τους μεταφέρουν για εφημερίες στον Πολύγυρο. Είναι μια πάγια τακτική. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια δεν αφορά έκτακτες συνθήκες, αλλά είναι μια πάγια τακτική, ακριβώς επειδή δεν παίρνουν κανένα μέτρο για να καλύψουν τα τεράστια κενά που υπάρχουν στα νοσοκομεία της περιφέρειας και ανοίγουν ακόμα μεγαλύτερες τρύπες και στις δημόσιες δομές υγείας της Θεσσαλονίκης, υποβαθμίζοντας ουσιαστικά τις παρεχόμενες υπηρεσίες υγείας. Ακόμα περισσότερο, αυτές οι συγκεκριμένες μετακινήσεις αφορούν συναδέλφους της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που μεταφέρονται για να κάνουν εφημερίες σε νοσοκομιακό περιβάλλον, το οποίο δεν γνωρίζουν φυσικά και το οποίο αφορά άλλη δευτεροβάθμια περίθαλψη και νοσηλεία παιδιατρικών περιστατικών, τα οποία έχουν άλλες ανάγκες, έχουν άλλες ευθύνες, τις οποίες φυσικά οι συνάδελφοι απέχουν. Όχι ότι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός της δουλειάς σε όλο το προηγούμενο διάστημα, και αυτό σημαίνει υποβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών υγείας. Φοβόσαστε περισσότερες μετακινήσεις συναδέλφων σας εν ώψη και καλοκαιριού, που οι ανάγκες είναι πιο αυξημένες? Οι μετακινήσεις των συναδέλφων είναι εδώ και από το προηγούμενο διάστημα. Δεν αλλάζουμε καν την ανακοίνωση της ένωσής μας, γιατί είναι μια πάγια τακτική, είναι συνεχόμενη. Μόνο αυτές που έχουν φτάσει το τελευταίο διάστημα στην ένωση ξεπερνούν τις 15 μετακινήσεις προσωπικού από τα νοσοκομεία της πόλης μας προς την περιφέρεια. Παραδείγματος χάρη, τους εντατικολόγους που μετακινήσαν τον προηγούμενο μήνα για να καλύψουν το πρόβλημα στην παθολογική της Δράμας. Είχαμε το προηγούμενο διάστημα κτηνολόγους προς τον Πολύγυρο. Είχαμε παθολόγους προς νοσοκομεία της Τρίτης ΥΠΕ. Είναι μια συνεχόμενη πάγια τακτική, ακριβώς επειδή δεν θέλουν να καλύψουν με μόνιμο προσωπικό, με προσλήψεις όπως ζητάμε, τις τεράστιες ανάγκες που υπάρχουν. Έτσι δημιουργούνται αντικίνητρα, όπως λέμε, και οδηγούν τους συναδέλφους στο να φύγουν από το Εθνικό Σύστημα Υγείας, και έρχεται και σαν όριμο φρούτο με αυτόν τον τρόπο της υποστελέχωσης, οι συγχωνεύσεις και το κλείσιμο κλινικών, έτσι όπως βλέπουμε. Απαιτούμε άμεσα από τις διοικήσεις, τον ΥΠΕ και το Υπουργείο, να σταματήσουν αυτό το παράσμα μετακινήσεων. Απαιτούμε άμεσα μαζικές μόνιμες προσλήψεις προσωπικού. Είμαι μία από τους 4 γιατρούς, 3 παιδιατροί του Κέντρου Υγείας, όλοι και όλοι δηλαδή όσοι είμαστε. Ένα ήδη υποστελεχωμένο κέντρο υγείας με πολλές ελλείψεις και ένα δυναμικό στην παιδιατρική που δεν είναι επαρκές ακόμη αυτή τη στιγμή. Σε μια χρονική στιγμή που και εμείς έχουμε πάρα πολλή δουλειά, γιατί το κέντρο υγείας, το παιδιατρικό, είναι κόμβος. Το κέντρο υγείας γενικά της Θέρμης είναι ένα κομβικό κέντρο υγείας. Είναι ο προθάλαμος καταρχήν για τη Χαλκιδική. Όλοι οι τουρίστες, οι Θεσσαλονικείς, οι όποιοι τέλος πάντων περνάνε από το κέντρο υγείας, είτε για επίγοντα είτε για μη επίγοντα περιστατικά. Σε μια χρονική στιγμή λοιπόν που μάλιστα καλύπτουμε όχι μόνο το Δήμο Θέρμης που είναι τεράστιος, καλύπτουμε Αγία Τριάδα, Περαία, Μπαξέ, Πανόραμα, Πηλαία, όλη τη Θεσσαλονίκη, όλη η Θεσσαλονίκη έρχεται στο κέντρο υγείας Θέρμης. Αποδυναμώνεται λοιπόν, αντί να ενισχυθεί, και σε μια στιγμή εν μέσω καύσωνα, από σήμερα μέχρι αύριο, να προγραμματίσουμε εφημερίες εν μέσω αδειών. Εδώ και 10 χρόνια, ως κουκουέγγιος λαϊκής συσπήρωσης, έχουμε μπει μπροστά στην αντιμετώπιση των προβλημάτων, έχουμε πάρει πρωτοβουλίες, έχουμε κάνει 6 ερωτήσεις στη Βουλή, έχουμε φέρει 3 φορές το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο Θέρμης και έχουμε μπει μπροστά και σε διαμαρτυρίες μαζί με τους φορείς της περιοχής. Και αυτό που λέμε εμείς, ότι επειδή μόνο ο λαός σώζει το λαό, θα πρέπει όλοι οι κάτοικοι της περιοχής της Θέρμης να κάνουν δική τους υπόθεση την αναβάθμιση του κέντρου υγείας και μέσα από αυτό να στηρίξουν και τη λαϊκή συσπήρωση στις εκλογές που έχουν.